Μαρία Αγιώτη, η λίμπερο του Αξία Ιωαννίνων. Μαρία, η ομάδα σου αγωνίστηκε στην περσινή χρονιά. Φέτος αγωνιστεί για πρώτη φορά στην ιστορία της στην Α2. Ενισχύθηκε στη μεταγραφική περίοδο. Δύο λόγια για την προετοιμασία που ξεκίνησε από χτες και φυσικά για τους στόχους της ομάδας στη νέα χρονιά. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που φέτος μπορέσαμε να καταφέρουμε να ανεβούμε στην Α2 σε μια κατηγορία για μας ξένη. Δεν έχουμε ξανανέβει, είμαστε μια νέα ομάδα στην κατηγορία αυτή. Θα θέλαμε οι στόχοι μας να είναι υψηλοί, να είμαστε ανταγωνιστικοί στο πρωτάθλημα, να αναδείξουμε το άθλημα, να παίξουμε καλό βόλεϊ και κυρίως με τις νέες μεταγραφές που ήρθαν να ενισχυθεί και η ομάδα μας και να κάνουμε ένα ολοκληρωμένο σύνολο. Η τοπική κοινωνία στηρίζει αυτή την προσπάθεια που γίνεται φέτος στον Αξί. Η τοπική κοινωνία φέτος είναι μαζί μας στηρίζει, είναι κοντά μας βοηθάει και πιστεύω ότι και στην πορεία του πρωταθλήματος θα έρθουν και άλλες σημαντικές βοήθειες. Η Αξί έχει κλείσει δύο μεγάλα φιλικά παιχνίδια με ομάδες από την Α1. Δυο λόγια για αυτά τα παιχνίδια και τι μήνυμα θα ήθελες να στείλεις στους φιλάθλους της πόλης. Είμαστε πολύ χαρούμενες που θα αγωνιστούμε με δύο ιστορικές ομάδες, τον Ηρακλή από τη Θεσσαλονίκη αλλά και την ΑΕΚ που είναι στις πρώτες δύο θέσεις της Α1. Για μας είναι μια πρόκληση, είμαστε χαρούμενοι και θα ήθελα να στείλω ένα μήνυμα σε όλο τον κόσμο των Ιωαννίνων να μας στηρίξει, να είναι εδώ, να βλέπει τα παιχνίδια μας και να μας ακολουθεί όποτε μπορεί. Ευχαριστώ πολύ, καλή χρονιά. Και εγώ ευχαριστώ.